ήρθε το πιο viral μπουφάν του φετινού φθινοπόρου και του φετινού χειμώνα. Και γιατί λέω το πιο viral μπουφάν? Αυτό είναι το μπουφάν που αγαπήθηκε όσο κανένα πέρσι στην χειμωνιάτικη συλλογή μας και πούλησε όσο κανένα άλλο. Το λατρέψατε, το αγαπήσατε, για σας που δεν προλάβατε και για όλα τα καινούργια κορίτσια που ήρθαν στην παρέα της Δρέσ του Ανδρές, να σας συστήσω το Double Fake μπουφάν μας σε μία τιμή. Κοστίζει μόνο 64,90 και παίρνεις γούνα και αδιάβροχο μπουφάν μαζί. Άκουσες τι είπα? Γούνα και αδιάβροχο μπουφάν, σαν να παίρνεις 32 ευρώ το μπουφάν, 32 ευρώ τη γούνα. Βγαίνει σε νούμερα από medium νομίζω μέχρι 3 extra large. Είναι το πιο ζεστό ρούχο που μπορείς να βάλεις. Δεν υπάρχει κάτι πιο ζεστό από αυτό. Και από τις δύο πλευρές πολύ προσεγμένο. Τώρα το φοράω από την πλευρά που είναι το μπουφάν και από μέσα είναι η γούνα, οπότε καταλαβαίνεις ότι έχω βγάλει την μπέμπελη, έσκασα.